Λοιπόν. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Σαν εδώ με τον κεστάρ μας και με ένα καινούριο haircut. Haircut. Λοιπόν, θα βάλω πίσω Μην ανοίξεις. για να τρώω καλύτερα. Τώρα θα ανοίξουμε το mystery box που είναι από την Αμερική. Healthy όλα. Έτσι, τίποτα. Αύριο εξετάσεις θέματος όλοι. Λοιπόν, ο Κωστάκης κλασική αξία θα μας δίνει Αυτό το κουτί το μυστικό. είναι και βαρύ κιόλας. Τι υγιεινό έχει μέσα. Κάτσε ρε, το παιδάκι μου δεν ακουμπάνε κάτω. Ναι, είσαι κουντί. Είμαι κουντί. Κουντί. Θέλω Κουντί. ένα κουτάκι. Ωχ. Ξεκινάμε με το κουτάκι. Gummy Krabby Patties Colors Candy. Ω Θεέ μου, υγιεινό. Τι είναι αυτό? Έχει και το... Μπομπ σφουγγαράκι, και δεν είναι και είναι γελάς. Κουτουγαράκι. Μπομπ σφουγγαράκι. Έχει και δύο σοκολάκια. Ωχ! Καβουροπάτι! Ναι! Έχει πολλά καβουροπάτι μέσα. Εντάξει, δεν θα φάμε. Εγώ δεν μπορώ να... Ω! Έχει και σε μπλε. Μπλε καβουροπάτι! Ήρθε και από εδώ ένα ρε. Ουρουνιά. Ω. Μυρίζει τσικλόφουσκα. Πάτε, εγώ θα πάρω το μοβ. Μοβ καβουροπάτι. Ωραία, ξεκινάμε. Να πιέμε, αυτά είναι. Πώς το χωρίς, είναι σαν ένα. Το γκρέμισε ο άλλος. Γκρέμισαν τις μπαταρίες. Είναι μπορείς να το χωρίς άμα Μπορεί να θες. το χωρίσεις. Είναι έτσι. Σελεδάκι. Μυρίζει τσικλόφουσκα. Άμα το μπέργκερ σας μοιάζει ποτέ έτσι, κάτι Ρουφάτε. δεν πάει καλά. Ναι. Αυτό είναι τσιχλόφι, αυτό είναι έτσι καραμέλα και τέτοια. Άμα το κανονικό μπέργκερ είναι έτσι. Πού. Ντεμπόν σιρόπι. Νιώ, Ναι. νιώ. Τι είναι ρε Παναγιώτη, κρέμα από τα χείλη σου. Τώρα να βρω ποιο μυρίζει σαν τεπώνει σιρόπι. Ο Μπορεί συνδυασμός. και διαφορετικά. Μάλλον συνδυασμός είναι πλέον τόσο. Οπότε δεν ξέρουμε τώρα πώς θα Onion γίνει. flavored rings. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Κρεμμύδι ροδέλα ψημένη. Ναι. Onion flavored drinks, ναι. Όχι πολλά. Άνοιξε. Δεν είναι chip που να μοιάζει Chips. σαν Πατατάκι. chips. Είναι chips. Ω. Να σπυράκι μου. Μπουπ. Ναι. Ω, Chips! έλα. Chip. Είμαι μεγαλό καρδί. Ω. Δικό μου. Μμμ. Μμμ. Πομ! Κοίτα. Καλά. Μυρίζει διακριτικά. Όχι, μυρίζει το κρεμμύδι μετά. Δικό μου, από εδώ. Κράτα το, κράτα. Όχι, πω. Τα πόπτας που έλεγα. Pop-Tarts. Θα τα φτιάξουμε κανονικά. Υπάρχουν δύο τρόποι για να γίνουν αυτά κοστά. Το πιο κανονικός και ωραίος τρόπος για να το φας, όπως με βάζει το Google, είναι να το θερμάνεις. Μέσα σε τοστιέρα. Άμα θέλετε, μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Μπορούμε να το βάλουμε στη τοστιέρα μας, να το ζεστάνουμε και μετά να το φέρουμε σε ένα πιάτο. Να το φάμε Αλλιώς κανονικά. μπορούμε να το Τρώγεται φάμε έτσι. έτσι σκέτα. Φέρω εγώ αυτό το λίγο. Είναι έξω. Είναι έτσι. Έλα αγάπη. Ω, μύρισε κανέλα. Τι λες τώρα. Πάρε. Όπο, πολύ κανέλα. Πολύ κανέλα. Μια έχω ρίξει. Μπισκοτάκι με μαμελάδα. Ναι. Δεν ξέρω, μαμελάδα ή τι κανέλα υπερισχύει. Μαμελάδα κανέλας. Yes. Υπάρχει. Ωραίο. Μαρμελάδα μήλου μπορεί να κάνει. Ναι. Τι είναι εκεί, Κώστα. Ζελέ είναι. Δεν είδατε κάτι. Τι είναι? ζελέ είναι εκεί. Τσίτος κράντσι. Μια αυτά. Κράντσι. Τι καλή που είναι, τα αγόρια μου εδώ. Αχ, τα φροντίζω στα όπα τα έχω.
Αυτό το γάρι δεν ήθελε. Είναι έτσι. Έχει γεύση μπέικον τυρί. Ναι. Πω, αυτό είναι υπέροχο. Τούμπανο. Αυτό είναι υπέροχο. Έχει πολλά μέσα. Χυμό. Χυμό Ιουχου. φράουλα. Γιούχου, στρόμπερι, Γιούχου στρόμπερι, οκ. rich in calcium, οπότε το αφήνω για μετά αυτό. Ναι. Ας ανοίξουμε πρώτα το επόμενο τάρτ. Α, οκ. Wow! Cookies M&M's minis. Minis. Μήνυς. Minis. Είναι bite size. Είναι finger food. Είναι... Πόσο Τι mini. είναι ρε Κώστα. Πόσο mini μιλάμε. Πόσο Όταν μήνυ. λέμε mini, εννοούμε mini. Αχω, αυτό είναι γλυκούλι. Αυτό είναι mini γλυκούλι. Είναι μπισκότο και μετά έχει τα M&M's με σοκολάτα. Είναι κάπως έτσι. Και έχει 8 μέσα. Ικανοποιητική ποσότητα. Ποιος το βάλε μαράκια. Ω. Nerds! Ναι! Nerds! Nerds! Α, έχει τέτοιο. Έλα. Ναι, ρε. θέλω και τα κόκκινα ρε Κωστή. Είναι το τι να σας δείξει, μια σκοτεινή Ναι, πίτσα. είναι τώρα. Τι και ναι. Είναι υπερβολικά ξινά. Ω! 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 Και τα κόκκινα είναι Ω. κόκκινα μικρά. Boy. Ποια είναι το κόκκινο, θα πω. Ποια είναι τα κόκκινα. Τα φούξια. Πω. Α, αυτά είναι χειρότερα. Άντε ρε Κωστή. Ρε φύγει μου. Ούτε καν να μας δώσει. Αυτό Δεν έχει μυρίζει λαδάκι. τεπών. Είναι τεπών. Τη σχήμα τελέ. Πραγματικά είναι τεπών. Όχι, δεν είναι τεπών. Κωνσταν. Κωνσταν. Καταργήθηκε. Νομίζετε. Α, ναι. Α. Αυτό μοιάζει πάρα πολύ στο της. Δεν μου αρέσει καθόλου, συγγνώμη. Πω, καθόλου όμως. Καθόλου. Ω. Γαλατάκι. Γιούχου, cookies και cream. Cookies και Μόνο χαλατάκι πρέπει cream. να είναι, ναι. Μπράβο. Cookies and cream. Οκ, οκ. Αυτό δεν ξέρεις. Θα τα δοκιμάσουμε, απλά θα το κάνουμε σε δεύτερο Χρόνο. χρόνο. Βάζουμε τώρα όλα τα τέτοια. Τι είναι αυτό. Toxic waste. Toxic waste purple sour candy. Ω. Τι είναι αυτό. Τι είναι Επένεσε. αυτό. Α. Τι είναι αυτό. Ναι, ρε, α! Με τρόμαξε! Λοιπόν, είχαμε μείνει από ο Πολαγιώτης πήγε τουαλέτα. Με συγχωρείς κιόλας. Μείναμε στο toxic waste. Α, ναι, το toxic waste. Με τα πολλά το άνοιξε ο Κωστάκης. Είναι Ε. μικρά καραμελάκια. Οχ, Πάρε ένα καραμελάκι. ευχαριστώ. Οκ, toxic waste purple sour cream. Θα πεθάνουμε ή από ζάχαρο ή από το κικερίδι. Ή από χημικά. Διατροφή από αύριο. Αχ, Ω. μυρίζει blueberry. Ναι. Α, Oh, wow. Oh. δεν το βάζω μέσα στο στόμα Α. μου αυτό. Λίγο που έγινε. Ω. Έχει πεθάνει άνθρωπος. Και πεθαίνω εγώ. Όχι, το απ' έξω είναι μόνο. Το από μέσα τι έχει μια ωραία γλυκιά γεύση. Το από μέσα είναι κλασική καραμέλα. Α, Α! είχα μία άφθρα. Δεν την έχω. Τελείωσε. Α, δεν μπορώ να το φάω αυτό. Δάγκωσε το. Δεν δαγκώνω. Δάγκωσέ τον. Πώς μπορείτε να δαγκώσετε.
Μαδόντια! Καραμέλα και παγάκι, εγώ δεν δαγκώνω τα δόντια μου, να το χαλάσω. Αυτό το έχεις ακούσει εδώ μέσα. Παιδιά, πέθανε η άφτρα μου. Ιου! Πώς είναι αυτά? Η γλυκούλα. Ακόμα ρε. Θέλω καφέ! Έχω το καφέ μου εδώ. Εγώ δεν θέλω καν να το δοκιμάσω από αυτά. Ωραία, φέρτε σε μένα. Απευθείας, μην το δοκιμάσεις. κρατάω. Dreamies Raspberry. Trimis, raspberry. Δεν θέλω καν να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ωραία, μη φας. Και γιατί πήρες το Mystery Box τότε? Α, ναι, ισχύει. Δεν ξέρεις ότι μπορεί να έρθουν πράγματα τα οποία δεν μπορεί να μην σας αρέσουν. Ναι. Φοβόμαστε τώρα! Έχω δοκιμάσει όλα τα υπόλοιπα. Φοβάσαι τώρα, θες να... Νεκροτεύσαω. Ναι! Είμαστε μαζί σε αυτό το κανάλι, Νατάσα. Μα κοίτα πως είναι. Κρίνω από την εμφάνιση. Δεν το δοκιμάζω εγώ αυτό το πράγμα. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θα δοκιμάσω. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οκ, ξέρεις κάτι, ναι, δεν θα το δοκιμάσω κι εγώ Όχι. τώρα. Ναι, Συγγνώμη, δεν θέλω να προσβάλλω, αλλά δεν μπορώ να το δοκιμάσω. εγώ θέλω να προσβάλλω. Ποιος το φτιάξει αυτό, ρε? Οκ, ξέρεις κάτι, ναι, ούτε εγώ θέλω να δοκιμάσω τώρα. Μυρίζει πέσια. Ο Χριστόγης είναι θαραλέος, ρε φίλε. Τι λέει? Δεν καταλαβαίνεις. Το κέικ, μα κέικ είναι. Και είναι. Μάλλον αποτυχημένο. Δεν περνάει από μόνη φάση. Είναι το Αν βάλεις το χειρότερο. απ' έξω, Ναι. Είναι το χειρότερο κέικ που έχω φάει. Προτιμώ να είναι το ένα μέσα κέικ. είναι σαν κέικ όμως. Ναι, ναι, αλλά δεν μπορώ να κόψω το απ' έξω. Αυτό δεν ξέραμε. Τι γεύση είναι? Θα το ανοίξουμε. Το Twizzlers είναι. Είναι έτσι. Μυρίζει φραουλίτσα. Κόβω λίγο. Και μοίραζω. Πρέπει να είναι και αυτό το Twizzlers, ότι πρέπει να είναι παρόμοια αίσθηση με το προηγούμενο, αλλά τώρα θα δείξω. Ήταν αυτό που είχε στο πρώτο. Ναι. Α, ναι. Είναι σχεδόν το ίδιο με αυτό εδώ. Γευστικό, αλλά σαν αίσθηση με το όχι. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Laffy Taffy Strawberry. Λαφιτάτι. Φλάφι. Φίλε, έκθεση έγραψε. Πώς είναι, δεν σε κάμερα πώς είναι, βρε άνθρωποι. Βρε άνθρωποι. Έχει κολλήσει πάνω στο χαρτί γιατί μάλλον έχει ζεστή. Ναι. Μωρέ, λες, ναι, πρέπει να το έχω πάλι ψυγείο. Το κάψαμε, εμείς έτσι το αφήσαμε. Δηλητηρίαση. Έτσι, να γουστάρουμε. Α, και φάμε και το. Και. Τι είναι αυτό, δεν το κόβεται καν. Γλύφει το όλο που λίγο. Α! Λαφιτάφι. Φραουλίτσα Έχει είναι. 3 τέτοια, Λάφι. έχει άλλο ένα τέτοιο. Λαφιτάφι. Ωραίο. Το έχουμε ξαναδεί. Twizzlers, ναι. Α, βέβαια, εγώ έχω τσέρι. Εγώ έχω φράουλα. φράουλα. Με νόμιζα το μεσημεριανό, θα φάμε όλο αυτό. Το λαφιτάφι. Ωραίο ήτανε. Ωραία. το δεν έχω δίνω. ιδέα. Δεν έχω φάει ακόμα. Α! Λες να πρέπει να βάλουμε κριτικές. Πολύ ωραίο τώρα. Ωραίο. Να λέμε αν είναι ωραίο ή αν δεν είναι ωραίο. Ναι. Ο Κώστας λερώθηκε. Όχι. Ωραίο. Πολύ δυνατό. Ναι. Δεν είμαι τόσο φαν. Δεν είμαι τόσο άρεσε. φαν. Λέγα το τρώει όλο. Πρέπει να έχει άλλα 2. Α. Και άλλα sticks. Δεν μοιραζόμαστε. Είμαστε στα 4. Λογικά πρέπει να έχει άλλο λαφιτάφι, ξέρω εγώ μέσα. Πρέπει να πήραν και να βάλουν. Ωραίο. Ναι, πρέπει να είναι τα δωράκια αυτά μάλλον. Α, κι Έχει άλλο. ένα Laffy Taffy μπανάνα, όποιος θέλει το παίρνει. Για όσους δεν ξέρουν, ο Κώστας δεν τρώει μπανάνα. Πράσινο μήλο. Τι είναι αυτό? Popping candy. Popping Παιδική μας candy! ηλικία. Popping Ο candy! παππούς. Μας έπαιρνε τέτοια, θυμάμαι. Θα βόταγες μέσα και κάνε στο στόμα σου. Και το λεπτάκι να το ταρακουνήσω γιατί έχουν κολλήσει πάνω-πάνω. Παίρνουμε να τα πει.
Εντάξει, τελείωσε. Ωραία, ας ανοίξουμε. Ποπι κάντι, ποπι κάντι. Είναι αυτά που σπάνε. Είναι. Τι να σου δείξω και εσύ. Τώρα ναι, άμα τα nerds ήταν δύσκολο να τα δείξει. Δεν ξέρω άμα το έχω. Είσαι καλά, έσπασαν πολύ. Νιώθω θέμα κάνει να σπάει. Πω. Strawberry και watermelon. Ακριβώς το ίδιο. Και watermelon ακριβώς το ίδιο. Οπότε καταλαβαίνετε από ένα ο καθένας. Εκρέχθηκε. Πάρα πολλά. Τυχαίροι τηλεθεατές. Βλέπετε βρε. Τι κάνουμε για σας. Σοκολάτα, cookies και cream. Όχι. Που δεν θα την ανοίξουμε τώρα γιατί καταλαβαίνετε ότι. Όχι, είχε σοκολάτα μέσα. Είναι έτσι Και λέει πίσω πέφτει. και έτσι μπροστά. Λευκή σοκολάτα με cookies. Πω, αυτό πράγμα είναι υπέροχο. Πάρ' το. Δικό μας είναι. Εσύ, εγώ θα πάω μόνο ένα. Τι να περιγράψω. Η λευκή σοκολάτα, αυτή που τυρίλα. Τα cookies. Που είναι ολόκληρα μικρουλιά. Υπέροχο. Υπέροχο. Πραγματικά είναι πολύ ωραίο αυτό το mystery box. Είναι από το Super Tomato. Δεν έχουμε τελειώσει. Αμερικάνικο, να το πάρετε. Απλά το λέω. Έχει. Α, ρε! Και εγγραφή να κάνετε στο κανάλι μας. Άντε επιτέλους, 80 να φτάσουμε. Ωρε φιλαράκι. Έχει ένα τελευταίο Like και subscribe. σακουλάκι. Μεγάλο σοκολάκι είναι αυτό. Μεγάλο σακουλάκι. Έχει πολλά πράγματα μέσα. Φέρ το, Πολλά φέρ το. μικρά πραγματάκια. Το είδα αυτό πριν τι είναι, φέρ το. Θα χαρώ. Ναι, εμένα μου αρέσει, πάρα πολύ. Δεν θα χαρώ. Δεν θα πάρετε καθόλου εσείς. Άντε, Σου δίνω το μισό σακουλάκι, να Μέσα. δεν θα πάρει καθόλου. μέσα, για να μην πάρει Εγώ δεν τρώω τέτοια σαλιδάκια. Εγώ τρώω. Τι να πάρω, θα πάρω αυτό που μοιάζει σαν νεκροφόρα. Είναι διαφορετικά χρώματα, έτσι το κάτω. Είναι- Τα χρώματα είναι διαφορετικές Είναι γεύσεις. διαφορετικά χρώματα. Ωραίο είναι. Μμμ. Ωραίο. Α, μμμ. Είναι πολύ μαλακοκολώδες. Πολύ Δεν έχει γευστικό. πολύ ζάχαρη. Έχει. Μια γεύση. Φασόμουρο. Όπως και την προηγούμενη φορά, έτσι και τώρα, εσείς είστε μαζί, οπότε θα πάρετε μόνο Το ένα. ζεύγος. Το ζεύγος θα πάρει μόνο ένα και εγώ που είμαι μόνος θα πάρω το δικό μου. Έχω σκάσει. Εγώ το air condition, τι άλλο θέλω να Όχι, κάνω. το φαγητό. Α, μα κι εγώ. Τι δεν θα φας για μεσημέρι δηλαδή. Ναι, Α, όλα και όλα. Πω. Φέραμε εντωμεταξύ και τα pop tarts, τα οποία τα είχαμε βάλει μέσα σε το στιέρα για να γίνουν έτσι λίγο πιο. Έτσι λέει. Περίεργο χρώμα έχει. Έχει φλουορός. Είναι φλουο ροζ. Εντάξει. Δεν είναι neon ροζ. Νίον. Είμαστε Δεν έχω ιδέα ποια διαφορά. Εγώ απλά έχω μάθει μερικά Α, νόματα. έτσι και μισή. ξέρω. Φράγωνα με ζάχαρη. μεριδίνη, ναι. Οκ, καλά είναι. Τιτσιν. Τσιν τσιν! Μυρίζει φράουλα με ζάχαρη και νερό. Όχι. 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 Ωραία. Ναι, είναι σαν νερό με φράουλα και ζάχαρη. Έχω σκάσει από τη ζάχαρη. Θα έχω. Ένα 20. Ένα 30. Αυτό μοιάζει νερωμένο. Αυτό μοιάζει πάρα πολύ νερωμένο. Οκ. Τιτσιν. Τιτσιν! Ω, άμα μυρωδιάφτωνο είναι. Ωραία, φίλε, τσιν τσιν, αλλά. Η μυρωδιά του δεν μ' άρεσε. Καφές είναι.
Ούτε θα δοκιμάσουν οι υπόλοιποι, ούτε θα δοκιμάσω κι εγώ. Είναι σαν νερωμένο σοκολατόχο γάλα. Ναι. Ναι. Ένα πολύ νερωμένο σοκολατόχο γάλα. Γιούχου! No. Τι φάση. Γευστικό, αλλά no. Ποιος έμαθε να βάζει νερά στις Τώρα τα άλλα δύο δεν τα ανοίγω. Α, οκ, το Αυτό δεν είναι. Όχι, δεν έχουμε πιει αυτό. Όχι. Τώρα το έχουμε δοκιμάσει, το έχουμε κάνει και βιντεάκι. Κάπου πουθενά δεν το βάλει ο Παναγιώτης. Αυτό θα το Ψάξτε το βάλω, μόνοι το ξέχασα. σας να το βρείτε. Έχει γίνει αυτό έτσι. Επίσης, δεν Επίσης, ξεχνάμε να κάνουμε like και και εγγραφή εγγραφή στο στο κανάλι κανάλι. μας. Και δεν ξεχνιόμαστε, κάθε Κυριακή μετά τις 3 ανεβαίνει βιντεάκι. Τι ώρα είναι. 2.30. Δεν θα είναι. Είναι Κυριακή, οπότε. Επίσης, Ου. μας ακολουθείτε στο Instagram, Νατάσα και Oh, wow. και στο photography.agorda4 και στο technology.agorda4. Αυτά είχα να πω. Συνεχίζουμε. Αυτό είναι περίεργο. Στην έχεις εσύ να μιλάς. Δεν θα δοκιμάζω. Πω. Συνέχισε να μιλάς. Στην έχεις να μιλάς. Αυτό είναι φάρμακο. Στην έχεις να μιλάς. Αυτό Αυτό Είναι πολύ τέλειο. ωραίο. Αυτό είναι τέλειο. υπέροχο. Πω. Υπέροχο. Έπρεπε. Ω, ναι. Pop Tart. Ακούγεται ο μικρός. Χαρούμενος. Λοιπόν, θα βάλω αυτό Είχε εδώ και σάλτσα πέρα. από πάνω. Το άλλο που φάγαμε. Ναι. Δεν φαινόταν. Σπάσε λίγο. Να δοκιμάσουμε. Τα βάλαμε στο σφιέρα. Γιατί έτσι είναι το αυθεντικό. Έτσι λέει μέσα στο Google. Οπότε έτσι λέμε και εμείς τα κάναμε. Πόσο πια να το σπάσω, ρε. Τα μωρό μου. Εντάξει, ρε Φανή, το έχεις κάνει να μην πω πώς το έχεις κάνει. Το έκανα. Οκ. Καταλαβαίνω γιατί είπα να το ζεστάνεις. Ναι. Είναι τέλειο. Έχει μέσα μεμεράδα μήλου με κανέλα. Είναι crunchy. Είναι υπεροχοβάλτετο σε το σφιέρα σας. Σ' αρέσει περισσότερο έτσι ή κρύο που το δοκίμασες? Έτσι. Ζεστό. Μμμ. Γιατί έτσι καταλαβαίνεις και πιο καλά τις γεύσεις. Τώρα φαίνεται το Ναι. τυρμιλόπιτα. Ναι. Αυτό Ω, είναι σοκολάτα. έτσι και έχει μέσα σίγουρα σοκολάτα. Πω, μυρίζει σοκολάτα. Ότι ευγενική η ψυχή που είμαι τέλος πάντων. Για να δούμε που το λέει. Έχει μέσα σοκολάτιτσα. Δυστυχώς δεν έλεγαν ακριβώς τι γεύση είναι, οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε 100%. Πω. Πιο ωραίο είναι το μήλο κανέλα, αλλά και Ναι. η σοκολάτα το σπάει. Ναι, ποιο είναι το μόνο που Λοιπόν, εννοώ. τολμώ να ομολογήσω ότι σε γενικές γραμμές ήταν όνειρο. Μερικά δεν μου άρεσαν καθόλου, αλλά άλλα μου άρεσαν τρελά. Πολλές γεύσεις, πολλές μυρωδιές, πολύ ωραίο αυτό το mystery box από την Αμερική, από το Super Tomato. Είναι Πολύ πράγματα που ωραία δεν το πραγματάκια. βρίσκεις εύκολα. Ναι. Ναι, και είναι ωραία αυτή η δυνατότητα να δοκιμάσεις διάφορα snack. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε like Και και εγγραφή εγγραφή στο στο κανάλι κανάλι μας. μας, στο Instagram, Natasakirin90 και το technology.agord94 και το photography.agord94. Μπράβο! Bye!